Μια επιθεώρηση που έγινε στους αθλητικούς χώρους από ένα ανοιχτό κλιμάκιο και από μέλη της αποκεντρωμένης διοίκησης, επειδή το έθεσε ο κύριος Παγώνης, αυτό είναι μια επιθεώρηση που γίνεται τακτικά όταν λήγουν οι αδειοδοτήσεις των χώρων των αθλητικών. Ήρθε πράγματι η Επιτροπή, πέρασε από όλους τους χώρους. Τα προβλήματα βέβαια είναι χρόνια, δεν είναι αυτά που έχουν επισημανθεί, γιατί γίνανε κάποιες παρατηρήσεις, τις οποίες θα τις εξετάσουμε και συνεργασία και με την Πρόεδρο και τον Αντιπρόεδρο του ΠΕΑΠ. Θα βρούμε σύντομα κάποιες λύσεις. Θέλω να επισημάνω ότι αυτά τα προβλήματα που παρατηρήθηκαν είναι χρόνια. Δεν είναι, δηλαδή, όλος ο αθλητικός χώρος και στο κλειστό και στο γήπεδο είναι σε κρεμότητα εδώ και πολλά χρόνια. Ήδη για το κλειστό είναι η διαδικασία δημοκράτηση του έργου για ανακατασκευή του, και για το ανοιχτό, σύμφωνα με την περιφέρεια, είναι το χρονοδιάγραμμα. Τώρα βέβαια έχουν λίγο πάει προς τα πίσω όλες οι ενέργειες αυτές. Πρόκειται να γίνει γενική ανακατασκευή του αθλητικού χώρου. Σχετικά με τα αποδυτήρια και τους λοιπούς χώρους, η κατάσταση ήταν από πριν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Κάποιες προσωρινές επιδιορθώσεις δεν φτάνουν. Τώρα θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να πούμε και οι παρατηρήσεις να φύγουν από το φύλλο που έχει η σημερινή Επιτροπή και γενικότερα να δούμε τη βελτίωση των χώρων. Και μια απάντηση στον κύριο Πάγκαλο σχετικά με το όμικρον ΤΑΦ9. Ήδη το έχουμε αναφέρει σε προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ότι είναι σε διακοπή. Ο εργολάβος έχει καταθέσει διακοπή τέλεση εργασιών λόγω μη πληρωμής τριών λογαριασμών. Περίπου 1,5 εκατομμύριο, δεν τα έχω μπροστά μου τα χαρτιά. Δηλαδή είναι θέμα της χρηματοδότησης από την περιφέρεια, όχι από το Δήμο. Και ούτε πρόκειται να γίνει, γιατί η περιφέρεια έχει πάρει απόφαση. Τώρα μην ανοίξουμε τώρα θέματα. Άρα οι εργασίες έχουν σταματήσει μέχρι να πληρωθεί ο εργολάβος. Η περιφέρεια πήρε στις 16-18 την απόφαση τα αποθεματικά της να τα δώσει ένα βήμα. Αυτό είναι οι γενικότερες πολιτικές αποφάσεις. Και σχετικά με την ΕΙΔΑΠ, εμείς έχουμε επανέλθει με δεύτερο αίτημά μας. Απάντηση δεν έχουμε πάρει σχετικά με τους αμυαντοσωλήνες στο δίκτυο. Δεν ξέρω αν υπάρχει καρτογράφηση από την ΕΙΔΑΠ. Να δούμε τώρα με ποιον άλλο τρόπο θα πιέσουμε για να έχουμε κάποια στοιχεία. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα, έχουμε χρόνια πολλά. Θα ξεκινήσω και εγώ από κάποιες βολές που και πάλι ακούστηκαν απέναντι σε μένα προσωπικά, στον Πρόεδρο, στον Δήμαρχο, σχετικά με τη διακοπή του τελευταίου Δημοτικού Συμβουλίου. Εμείς έχουμε αποδείξει και εμπράκτος, μέσα και από τη συνέντευξη τύπου, η οποία είχε προηγηθεί του Δημοτικού Συμβουλίου, ότι είμαστε ανοιχτοί στο δημοκρατικό διάλογο. Ο δημοκρατικός διάλογος όμως προϋποθέτει ήθος, ευπρέπεια, σεβασμό, λεκτική και πολιτική αξιοπρέπεια. Κάτω λοιπόν από αυτές τις συνθήκες, μετά την εισήγηση, την επιστολή της κυρίας Γόγου, εκ μέρους της παράταξης που προσωπεί, ακούστηκαν κάποιοι χαρακτηρισμοί εις βάρος του Δημάρχου και εμού προσωπικά, και μετά από παρακίνηση του Δημάρχου θεωρήσαμε σωστό, γιατί σεβόμαστε τους θεσμούς και τις δημοκρατικές διαδικασίες, να αποχωρήσουμε. Και αυτός ήταν και ο λόγος που δεν ήμασταν σε όλη τη διαδικασία να δώσουμε τις απαντήσεις. Είμαστε έτοιμοι, πρόθυμοι και στη διάθεση όλων να απαντήσουμε. Αλλά με τα όρια της ευπρέπειας και του σεβασμού. Δεν ξέρω. Δεν γνωρίζω τις συνθήκες ως νέο Δημοτική Σύμβουλος των Δημοτικών Συμβουλίων στο παρελθόν, αλλά αυτό εμένα προσωπικά με ξεπερνά. Όταν λοιπόν ξεπερνούνται οι συνθήκες της ευπρέπειας, δεν μπορούμε να δίνουμε απαντήσεις. Στην προκειμένη λοιπόν περίπτωση, εγώ είμαι σε θέση προς το ΠΕΑΠ, γιατί τέθηκαν διάφορα ζητήματα, να δώσω απαντήσεις. Σχετικά με το θέμα του ορθοδού λογιστή, θέλω λοιπόν να σας ενημερώσω, παρότι είχαν υποθεί και στη συνέντευξη και βέβαια είναι δικαίωμα και όπως σας είπα μπορούμε να απαντήσουμε στην αντιπολίτευση σε όλα τα ερωτήματα, και εγώ θεωρώ προσωπικά ότι μόνο με τη συνένεση και τη συνεργασία και τη δημοκρατία μπορούμε να προσφέρουμε προς το καλό όλων και κυρίως των ανθρώπων που μας εκτίμησαν και είμαστε σε αυτή τη θέση που μας έδωσε η δημότηση της ΠΕΑΠ και της δικόδησης.
Ο Λογιστικός λοιπόν λογιστής, σύμφωνα με τη σύμβασή του, 31 Δωδεκάτου είχε εκτελέσει την εργασία του. Δεν κατέστη όμως δυνατό να παραδώσει την έκθεση λόγω της υπαιτιότητας του λογιστή του ΠΕΑΠ, του κ. Μανολάκη. Γνωρίζετε το πρόβλημα λόγω της έλλειψης μητρώου παγίων. Η πρώτη καταγραφή έγινε στις 10 Μαρτίου, οπότε για τον λόγο αυτό τιμολόγησε στα τέλη Δεκεμβρίου με τη συμφωνία ότι θα εξοφληθεί μετά με την παράδοση της έκθεσης. Μέχρι στιγμής δεν έχει ακόμα πληρωθεί. Μόλις ολοκληρωθεί λοιπόν η έκθεση, έχουμε δεσμευτεί εξάλλου και μέσα από απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου που αναθέσαμε στον Οσοτό την διερεύνηση του διαχειριστικού ελέγχου, τη διεξαγωγή του διαχειριστικού ελέγχου, θα παρουσιάσουμε την έκθεση καταρχάς στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΠΕΑΠ. Και μετά φυσικά και στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν έχουμε καμία αντίρρηση προς αυτό. Τώρα, ως προς το θέμα του Άρισον που έθεσε η κυρία Γόγου. Όπως είχαμε πει ήδη και σε προηγούμενο συμβούλιο, έχει εγκατασταθεί στο ΠΕΑΠ το Άριζο, δεν έχει πιστοποιηθεί ακόμα, εφόσον οι οικονομικές συνθήκες, τα οικονομικά δεδομένα του ΠΕΑΠ το επιτρέψουν, θα γίνει η πιστοποίηση με τον προϋπολογισμό του 2015 μετά από σχετική αναμόρφωση. Η πιστοποίηση, όπως γνωρίζετε, γίνεται από τους αρμόδιους δημόσιους φορείς. Έχει ανατεθεί στην εταιρεία το Άριζο, η εγκατάσταση του Άριζο. Αυτή τη στιγμή δεν τι εννοεί με την εγκατάσταση? Εγκατάσταση Άριζο, δηλαδή ελέγχου όλων των διαδικασιών. Λογισμικό. Θα απαντήσω. Καταρχάς, μπορείτε να το δείτε στη διάρκεια, στο οποίο έχει αναρτηθεί. Ποιο Άριζο δεν το θυμόσαστε? Και έχει και, ορίστε. Ποιο Άριζο δεν το θυμόσαστε? Μπορείτε να το δείτε, το έχουμε αναρτηθεί. Δεν το θυμόσαστε? Όχι, δεν το θυμάμαι και δεν είναι το θυμάμαι, όταν μπορείτε τη διάρκεια. Έχει πληρωθεί με το παραδοτέο και όταν, όπως σας είπα, είμαστε σε θέση οικονομικά να κάνουμε την πιστοποίηση, θα γίνει ανάπτυξη του προϋπολογισμού και θα προχωρήσουμε στην πιστοποίηση. Εξάλλου, είναι μια δαπάνη η οποία δεν είναι ανελαστική, όπως είναι οι μισθοδοσίες που τρέχουν, οπότε δεν είναι το πρώτο που θα κάνουμε. Όταν φτάσει η ώρα, θα σας ενημερώσουμε γι' αυτό. Τώρα, ως το θέμα της κυρίας του Γρηγορίου, όπως είπα και πριν, γνωρίζετε το πρόβλημα το οποίο υπήρξε με τον λογιστή. Η κυρία Παπαγρηγορίου, λοιπόν, για να ενημερώσω για τον ρόλο και την δημοτική της ιδιότητα. Είναι οικονομολόγος, γιατί πέφτει και το ερώτημα στα τόσα στα οποία είχατε θέσει, τα οποία δεν απαντήθηκαν. Είναι λοιπόν οικονομολόγος, λογίστρια, φοροτέχνης αλφατάξης, με προϋπηρεσία σε δήμους, η οποία γνωρίζει την τήρηση του δημόσιου λογιστικού, που μέχρι τώρα τηρούσε η κυρία Πανελόγου, που δυστυχώς εμείς δεν έχουμε στο ΠΕΑ. Ακόμα τηρεί βιβλιογραφικό και τη μισθοδοσία έχει αναλάβει, που μέχρι τώρα επιβαρυνόταν το ΠΕΑ με μια έξτρα δαπάνη μέσα από το εξωτερικό συνεργάτη, τον κύριο Παπαδημητρίου. Αυτά όλα που τελεί η κυρία μέχρι τώρα, μέχρι τη στιγμή που μιλάμε, τα έχει αναλάβει όλα η κυρία Παπαγρηγορίου. Το θέμα με τον λογιστή τελείωσε, πληρώθηκε σύμφωνα με την συμφωνία που έγινε μεταξύ ημών ως ΠΕΑΠ και του κ. Μανολάκη, οπότε θα πληρωθεί για τις υπηρεσίες του 2015 μετά από σύμβαση για λογιστικές υπηρεσίες και εφόσον όπως είπα έχει διευθυνθεί το ζήτημα με τον προηγούμενο λογιστή. Άρα έχει γίνει πρόσληψη για συγκεκριμένη δουλειά μας, λίγο γιατί έχουμε μπερδευτεί, γι' αυτό σας ρωτάω. Πρόσληψη για συγκεκριμένη θέση. Μπορεί να μας το πείτε, διότι έχουμε καταλάβει. Πώς θα πληρωθεί τότε, πώς εργάζεται τότε, η κυρία Παπαγρηγορίου αυτή τη στιγμή δεν είχε καμία σύμβαση. Παρακαλώ, μην διακόπτετε, αφήστε να βρω. Μισό λεπτό. Άτομο που δεν έχει, μισό λεπτό. Δεν υπάρχει σε αυτή τη διαδικασία, κυρία Γόγου. Και το περάσει στο Δήμο με τα στοιχεία του. Αυτή τη διαδικασία παρακαλώ τώρα, έτσι, γιατί δεν υπάρχει κανονισμό. Έχετε δώσει χρόνο επιπλέον για να απαντήσετε, αλλά βγαίνουν συνέχεια απορίες. Παρακαλώ, δεν προβλέπετε αυτό. Κυρία Παπαδούλη, ολοκληρώστε. Σας καλέσαμε στο προηγούμενο συμβούλιο. Σας παρακαλώ.
αυτό δεν σημαίνει και σεβασμό και ούτε επαγγελματική ιδεολογία. Εν πάση περιπτώσει, μέσα στο 2015 με σύμβαση για λογιστικά και λογιστικές υπηρεσίες θα πληρωθεί. Τώρα, όσον αφορά την ιστοσελίδα, άλλο ένα μεγάλο θέμα το οποίο ειλικρινά λυπάμαι και ως επαγγελματίας για ένα πρόσωπο και τον κύριο Μανίκα που ακούστηκε και το όνομά του. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε λοιπόν για άλλη μια φορά. 2.000 ευρώ ήταν μέχρι τώρα η τεχνική κάλυψη της ιστοσελίδας. Το τεχνικό κομμάτι, δηλαδή η συντήρηση με κάποια επαγγελματική εταιρεία που ήταν στα Γιάννενα. 10.000 λοιπόν ευρώ ήταν η ετήσια σύμβαση του κύριου Μανίκα, ο οποίος έχει πάρει κωδικό για την ενημέρωση της διαχείριση και ενημέρωση της ιστοσελίδας με φυσική παρουσία. Τι επαγγελματική παρακαλώ, μην αφήστε τα λόγια στην κυρία Πατούλη. Έχω δώσει χρόνο για να δώσω κάποιες απαντήσεις. Δεν μπορούμε όμως το δίνεκες. Συνεχίστε κυρία Πατούλη και ολοκληρώστε. Επειδή λοιπόν θέλετε να είστε κριτές των πάντων, να σας απαντήσω. Και βιογραφικό υπάρχει του κύριου Μανίκα. Συγγνώμη. Παρακαλώ κύριε συνάδελφε, κυρία Πατούλη, σε μένα να το θέλετε. Βιογραφικό του κυρίου Μανίκα υπάρχει στο ΠΕΑΠ και πολλοί από εσάς, γιατί έχουμε συνεργαστεί, όπως και με την κυρία Παπαδόλου και για τον κύριο Μανίκα, ξέρετε πολύ καλά και τα προσόντα τους και το ρόλο τους. Λοιπόν, να σας ενημερώσω λοιπόν ότι το βιογραφικό του είναι στη διάθεσή σας, ο οποίος θέλει να έρθει να το δει κάτω. Όσον αφορά τις διαδικασίες πρόσληψης του κυρίου Μανίκα, τηρήθηκαν στο ακέραιο. Κάθε σύμβαση η οποία έχει και ξεπερνάει το ποσό των 1.000 ευρώ, δημοσιεύεται, όπως έγινε και με τον κύριο Μανίκα, στο Κεντρικό Μητρό Δημοσίων Συμβάσεων, αφού πρώτα προηγήθηκε το πρωτογενές αίτημα, πρόσκληση δηλαδή ενδιαφέροντος. Συλλέξαμε κάποιες προσφορές, μεταξύ των οποίων προσφορών ήταν και του κύριου Μανίκα, και κατόπιν αξιολόγηση από την αρμόδια επιτροπή υπαλλήλων του ΠΕΑΠ, έγινε η απευθείας ανάθεση στο πρόσωπο του κύριου Μανίκα. Τώρα, το βιογραφικό του μπορείτε να το δείτε κάτω. Τι άλλο? Δεν μας απαντήσετε. Νομίζω ότι ολοκληρώσατε το χρόνο σαν ακριβώς. Το λόγο του κύριου Σαφράμματο. Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα και χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη όλους. Και να έχουμε πάνω απ' όλα υγεία και να είμαστε δυνατοί σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάει ο τόπος. Συγγνώμη για τη διακοπή. Προσέλθει η κυρία Σοβορέλη. Παρακαλώ να έρθει και στην έδρα και ευχαριστούμε τον κύριο Τσελέτα για τις διευθύνσεις. Συνεχίστε κύριε. Θα ήθελα να ξεκινήσω από τα πολλά θέματα που έχουν τεθεί. Καταρχάς από το θέμα της αποχέτευσης του ηλιακού χωριού, που χαίρομαι που όλοι οι συνάδελφοι έχετε ιδιαίτερη ευαισθησία, γιατί και έχω μεγαλώσει στο ηλιακό χωριό και η οικογένειά μου ακόμα μένει εκεί και χαίρομαι που όλοι θα είσαστε κοντά στα θέματα του ηλιακού χωριού και θα βοηθήσετε να λυθούν και να έχουμε πιο δυνατή φωνή όλοι μαζί. Αυτό που θέλω να πω όμως είναι ότι αφενός τουλάχιστον τους 6 μήνες αυτές τις θητείες, όποτε έχει προκύψει θέμα με το συγκεκριμένο κομμάτι της αποχέτευσης και οι τεχνικές υπηρεσίες και εγώ σαν υπεύθυνος του ηλιακού χωριού, για θέματα ηλιακού χωριού, έχουμε κάνει τις απαραίτητες ενέργειες, οι οποίες ήταν με τις δυνατότητες που έχουμε, τις τεχνικές, τις δυνατότητες απόφραξης που έχουμε με τους συνεργάτες του εξωτερικού που έχουμε, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε το συγκεκριμένο κομμάτι του δικτύου. Από εκεί πέρα όμως και πολιτικά, ο Δήμαρχος και με την προηγούμενη διοίκηση του ΑΕΠ και Δημοτική Σύμβουλη μαζί, ο Δημοτικός μας Χρυσοφωτήρης μαζί με το Προεδρείο του Κατοίκων του Ηλιακού Χωριού έχουν κάνει σχετικές συναντήσεις και έχουν θέσει αυτό το ζήτημα και μάλιστα την προηγούμενη διοίκηση υπήρχε και η δέσμευση ότι θα διατεθούν από τον κύριο Κεκέρογλου, θα διατεθούν χρήματα έτσι ώστε να αποκατασταθεί το συγκεκριμένο κομμάτι σίγουρα του αποχετευτικού συστήματος. Τώρα θα σας ενημερώσω ότι ο Δήμαρχος έκανε ξανά συνάντηση με την καινούργια διοικήτρια του ΑΕΠ, που ακόμη βρίσκεται στη φάση της ενημέρωσης και δεν ήταν σε θέση να μπορέσουμε να έχουμε σαφείς απαντήσεις και χρονοδιαγράμματα. Το δεύτερο που θα ήθελα να πω ήταν ότι στη ερώτηση αν έχει σταματήσει το μικροντάφρυνιά, όλοι οι περισσότεροι γνωρίζουν ότι έχει σταματήσει το μικροντάφρυνιά τους τελευταίους 2 μήνες, που έχει σχέση με τη χρηματοδότηση από την περιφέρεια. Και αυτό δυστυχώς μας συνδέσει στο μυαλό με τη σημερινή κατάσταση, όπως οδηγήθηκαν τα πράγματα από τη διαπραγμάτευση που κάνει η σημερινή κυβέρνηση. Υποδεχηθήκαμε σήμερα στην πράξη του νομοθετικού περιεχομένου, ουσιαστικά ενώ μιλάμε για αξιοποίηση των
των αποθεματικών της τοπικής αυτοδιοίκησης, η πραγματικότητα είναι δίμευση και εγώ θεωρώ ότι είναι και αντισυνταγματικό και είναι απάντατη κάθε δημοκρατικότητας, διότι ειδικά όσον αφορά το δικό μας το Δήμο, και θέλω να πω γιατί είναι τόσο σημαντική και η παρουσία του Δημάρχου μας εκεί, το μεγάλο μας αποθεματικό που προέρχεται από το έργο του Μικροταφρινιά, εντάξει, είναι ο κόκκος και ο μόχθος των δημοτών της Δημοτικής Ενότητας της Λυκόβησης, για ένα έργο που είχε και όραμα και σημαντικότητα και πνοή για την πόλη μας. Δεν είναι και δημόσιο χρήμα, είναι ο πραγματικός αγώνας αυτών των κατοίκων μας. Θα μου δώσετε ένα λεπτό, κύριε. Τη λίγα δευτερόλεπτα. Τώρα σχετικά με συνέχεια, επειδή τίθεται συνέχεια το ίδιο ερώτημα σχετικά με το λεωφορείο και το ναό Βουλευτής, καλό θα ήταν κάποια στιγμή, επειδή όλοι γνωρίζετε την νομοθεσία, να ακούσουμε και την άποψή σας. Πρέπει να δίνουμε το λεωφορείο, δεν πρέπει να το δίνουμε. Και όχι μόνο βασισμένοι πάνω στην νομοθεσία, αλλά και επιπρακτικών ζητημάτων. Πρέπει να γίνονται αυτά τα έξοδα, δεν πρέπει να γίνονται αυτά τα έξοδα από το Δήμο. Δηλαδή, όλοι αμέσως προσπαθούμε να θέτουμε κάθε φορά το ίδιο θέμα, με τον ίδιο τρόπο, στο ίδιο τόνο, για να στοχοποιήσουμε συγκεκριμένο Δημοτικό Σύμβουλο, αλλά δεν λέμε πουθενά την άποψή μας. Και αυτό είναι γενικό το θέμα. Και το τρίτο και το τελευταίο ζήτημα που ρώτησε η κυρία Γόγου, νομίζω που είχαμε μιλήσει και τηλεφωνική επικοινωνία, πήγα τους έχουν κοπεί τα δέντρα, δεν υπάρχει άδεια από το Δήμο. Η επόμενη κίνηση είναι να έρθω σε επαφή με το συγκεκριμένο εργολάβο, όχι απλώς για μια επίπλεξη, να δούμε πώς θα αποκατασταθεί το θέμα. Γιατί η επίπλεξη δεν θα έχει, για μένα δεν έχει καμία ουσία. Κοπήκαν κάποια δέντρα, πρέπει με κάποιο τρόπο να αποκατασταθούν είτε εκεί είτε απέναντι στην πλατεία, δεν έχει σημασία πού. Πρέπει να βγουν τα διπλάσια δέντρα τουλάχιστον. Κοπήκαν νομίζω οι 2-3 γαλατιές, πρέπει να βγουν 6. Σας δεσμεύω ότι μέσα στην επόμενη εβδομάδα θα έχω ενημερώσει όλους σας για τις κινήσεις μου. Ευχαριστώ πολύ. Κύριος Καμάκης. Γεια σας και χρόνια πολλά σου και υγεία. Κύριος Αγγελιάδης έχει φύγει, βέβαια. Αμόλυσε το πυροτέχνημα του Μικροταφρινιά να σταματήσει και να γίνει πλατεία, να μην καταλαβαίνω τη σοβαρότητα αυτού του ανθρώπου που λέει ότι υπέφτει ενώθηκε με τη λακκούβα του Λυκόβησης. Το έχει πει κατευθυνικά σε μένα. Λοιπόν, ήθελα να τα απαντήσω, αλλά έχει φύγει. Το μόνο που θέλω να πω ότι το Μικροταφρινιά, το οικόπεδο, η χρηματοδότηση από την περιφέρεια και το 30% μέχρι στιγμής δεν έχει επιβαρύνει τον ενιαίο Δήμο του 1 ευρώ και από τότε που αγοράστηκε το οικόπεδο, το όραμα αυτών που το πληρώσανε της Δημοτικής Ενότητας της Λυκόβησης ήταν να γίνει αυτό το έργο. Στην κυρία Βαγγόγου, θέλω να πω τα δρομολόγια για την κομιλή απορριμμάτων από 2 που ήταν στο 5 μέχρι τώρα που ανέλαβα, έχουν γίνει 3. Οι ώρες που βγαίνουν είναι αυτές, εκτός από Δευτέρα, τα οποία γίνονται 2 δρομολόγια από κάθε απορριμματοχώρο και οπότε παίρνει η ώρα και πάει μέχρι τις 12 η ώρα. Τις άλλες μέρες τα απορριμματοχώρα μέχρι τώρα βγαίνανε στις 5 η ώρα το πρωί, το χειμώνα, και τώρα έχει γίνει 4 η ώρα το πρωί. Όσο είπε για τη συγκοινωνία, τα αυτοκίνητα πιο νωρίς δεν μπορούν να βγαίνουν, αυτή είναι η καθορισμένη ώρα. Και με το ανθρώπινο δυναμικό που έχουμε στην υπηρεσία καταγιότητος, δεν τελείωσε και ο χρόνος να αναφέρει. Δεν τελείωσε, αυτοί που ασχολούνται, τα άτομα που είναι στην υπηρεσία καταγιότητος, για μένα ατομικά, επειδή βλέπω τις προσπάθειες που κάνουν, είναι πραγματικά ήρωες. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Το κλειστό γυμναστήριο της Δημοτικής Κοινότητας Λυκόβησης ήδη έχουν πεταχτεί πάνω από 150 φορικά σκουπίδια και κοντεύει να ολοκληρωθεί. Αυτά και...
Καλησπέρα, εκτός αν έτσι να πολλά σε όλους. Πολύ σύντομα, στον Πικριακού για το θέμα των δασών, αυτό που ο Ρομπάκ είχε ενημερωθεί για το θέμα, αλλά είναι στη διαδικασία χειρισμού για το πώς θα χειριστεί την υπόθεση. Δεν ξέρω αν θα είναι λίγο. Τι τίθεται το θέμα εδώ με την απουσία της. Βρίσκεται στη διαδικασία να δούμε το τι θα είναι στο θέμα. Δεν ακούγομαι. Είναι μέσα από το δικαστήριο. Ξέρουμε ποιος δικηγόρος θα εκπροσωπήσει το δίκαιο. Υπάρχει. Και για το θέμα των κεραιών που έστω ετέθη πριν, μόνο μια παρατήρηση σε συνέχεια για το Δήμαρχο του Παπα-Νικολάου. Για αυτό με την χωροθέτηση των κεραιών, απλά κάποιες φορές είναι ίσως κόντρα με την οτροπία των εταιριών. Είναι αυτό το θέμα, βέβαια, γιατί δεν είναι προσωπικό και δεν είναι κλείσει. Βάζουν αυθαίρετες κεραίες. Ωραία θα ήταν να υπάρχουν χωροθετημένες, να βρεθούν κατάλληλες θέσεις για να μπουν οι κεραίες σε σωστό μέρος, έτσι. Να μην προκαλούν δράσεις, αλλά καμιά φορά γίνεται αυτό το αντιμετωπίσει μια της παραμέτρου του θέματος, ακροτικός. Ότι μπαίνουν σε συμφωνία χωρίς ενημέρωση ή αυτή είναι καταχρηστική την τελευταία στιγμή και δεν επιτρέπει στο Δήμο ούτε όχι χωροθέτηση, ούτε έχει αναλάβει τα μέτρα, τα στοιχειώδη του ελέγχου. Άλλο τελείω, απλά έχει συνέχεια το θέμα, έτσι στη συνέχεια του Δήμου του Δήμου. Ευχαριστώ. Κυρία Παπαδημούλη. Κυρία Παπαδημούλη. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Και από μένα χρόνια πολλά σε όλους, υγεία και ό,τι καλύτερο. Εγώ ήθελα να βάλω ένα ερώτημα σε όποιον μπορεί να μου απαντήσει από το ΚΙΠΑ. Τι γίνεται με τον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας. Έμαθα ότι εστάλει, γύρισε πίσω, κάποιες διορθώσεις να γίνουν, δεν έχουμε κάποια πληροφόρηση. Αν μπορείτε να μας πληροφορήσετε τι συμβαίνει με αυτό το θέμα. Το δεύτερο είναι ότι στο δάσος Κάσδαγλη, επειδή μιλάμε για τα δάση και όλοι έχουμε έτσι, αυτή την ευαισθησία, στο δάσος Κάσδαγλη, εκεί που βρίσκεται το πρώτο γυμνάσιο της περιοχής, απέναντι είναι ένα μικρό σπιτάκι. Κάποιοι μένουν εκεί. Την περίοδο που ήμουν αντιδήμαρχος είχε παρατηρηθεί ότι οι άνθρωποι αυτοί προσπαθούσαν με διάφορους τρόπους, κόβανε πεύκα, απλώνονταν λίγο φυτεύοντας κάτι πρόχειρο που βγαίνει, κάτι έτσι φυτά που δεν τέριαζαν και με το περιβάλλον. Τώρα, περπατώντας, πέρασα και είδα ότι έχουν πιθανόν και ένα καμαράκι πίσω και κάποιους φράκτες ασχήμια, απλωθήκαν αρκετά, ενώ είχαμε φωνάξει τότε το δασαρχείο, τα είχε γκρεμίσει όλα αυτά. Τώρα δυστυχώς αυτοί οι άνθρωποι απλώθηκαν. Θέλω να πάτε να το δείτε, γιατί πραγματικά είναι κρίμα, αποψηλώνουν συνεχώς και απλώνονται. Με αφορμή το τραγικό έτσι, γεγονός που έγινε στο Δήμο των Ιωαννίνων, λίγο να δούμε τις παιδικές χαρές, γιατί πραγματικά το λέω έτσι και με την ευαισθησία του επαγγέλματός μου, αλλά και με την ευαισθησία, είμαι και γιαγιά και έχω εγγόνια, ότι πραγματικά είναι κάποιες παιδικές χαρές και σε εμάς, πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε για να μην κινδυνεύσει κάποιο παιδί. Επειδή μπήκε ρητορικά το ερώτημα από τον αρμόδιο αντιδήμαρχο για το λεωφορείο και τη μεταφορά των αθλητών για το τι προτείνουμε και τι πρέπει να κάνουμε, εγώ δεν θα κάνω πρόταση, θα κάνω μόνο ένα ερώτημα. Έχουμε αναλογιστεί αν συμβεί οτιδήποτε κατά τη μεταφορά αυτών των αθλητών με το λεωφορείο του Δήμου και πάθει κάποιος αθλητής κάτι, αν συμβεί οτιδήποτε δυσάρεστο, το απέφχομαι πραγματικά. Ποιος φέρει την ευθύνη και ποια είναι η θέση του Δήμου. Αυτό σαν ερώτημα. Τέλος, θα αναφερθώ και εγώ στο τελευταίο επεισοδιακό Δημοτικό Συμβούλιο, στα όσα συνέβησαν εκείνο το βράδυ, στις μη απαντήσεις, αλλά και στις κουβέντες περί ηλιθείων, κύριε Δήμαρχε. Λυπάμαι ειλικρινά, λυπάμαι. Και οφείλω να πω
ότι από τον τρόπο που εκφράζεται ο καθένας από εμάς, κρίνεται και χαρακτηρίζεται ο ίδιος. Ευχαριστώ. Κύριος Καρύμπας έχει το λόγο. Κύριος Καρύμπας. Χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη, σε όλους η υγεία. Θα ήθελα να απαντήσω στον κύριο που έθεσε το πρόβλημα. Καταρχήν υπάρχει πρόβλημα όχι μόνο στο γήπεδο, το δημοτικό γήπεδο Πεύκης, και στο κλειστό και στο γήπεδο Λυκόβρησης. Μόλις αναλάβαμε, το γήπεδο της Πεύκης με κάθε βροχή, το τακάν, είναι σε άθλια κατάσταση και με κάθε μεγάλη βροχή σε κάποια σημεία έσταγε. Κάναμε κάποιες μικροδιορθώσεις, μικρομπαλώματα, αλλά με τις τελευταίες μεγάλες βροχές έχει φτάσει στο τελικό σημείο. Φέραμε τεχνικό και είπε ότι αυτό θέλει ολική διόρθωση. Που αυτό θα γίνει μέσω του έργου της περιφέρειας, που περιμένουμε να υπογραφεί. Για το κλειστό του μπάσκετ και για το γήπεδο της Λυκόβρησης, θα ήθελα να πω ότι τα σημαντικότερα προβλήματα είναι η καθαριότητα. Στο κλειστό και λόγω που δεν υπάρχει φύλακας. Και καταρχήν αυτά τα προβλήματα είναι πολλά και χρόνια, όχι δεν είναι τώρα. Απλώς στο κλειστό μπάσκετ λόγω έλλειψη φύλακα υπάρχουν πάρα πολλά τμήματα σωματείων μέσα που δεν μπορεί ο Δήμος και το ΠΕΑΠ να είναι συνέχεια επόπτης της καθαριότητας. Πάει 2 φορές τη βδομάδα τα συνεργεία μας καθαρίζουν και γι' αυτό το λόγο προσωπικά και το ΔΣ αποφασίσαμε και βάλαμε τα σωματεία στο κλειστό του μπάσκετ συνυπεύθυνα στην καθαριότητα. Δηλαδή θα πηγαίνει το γυναικείο τμήμα του μπάσκετ με το που θα φεύγει από τα αποδυτήρα είναι υπεύθυνο για την καθαριότητα που θα βρει το τμήμα μπάσκετ της Λυκόβρησης και ούτω καθεξής. Μέχρι να βρεθεί μια μόνιμη λύση. Τα Μεγάλη Τετάρτη είχα μια συνάντηση στο γήπεδο της Λυκόβρησης, που εκεί ξέρετε ήμουν 50-50 με το Δήμο Μεταμόρφωσης και εκεί υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και από τουαλέτες δεν υπάρχει τίποτα και θέμα καθαριότητας. Το Δήμος Μεταμόρφωσης έχει σηκώσει τα χέρια. Οι ομάδες της Λυκόβρησης σε εμάς έρχονται και απευθύνονται. Μας πάει μία φορά την εβδομάδα, γιατί είναι πάρα πολλοί χώροι που πρέπει να καθαριστούν. Είχαμε μια πρώτη συνάντηση, μιλήσαμε. Εκεί είναι πάρα πολλά από τα προβλήματα και αγωνιστικά. Δεν υπάρχει ράμπα που πρέπει να μπει. Αν πάθει κάποιος τίποτα ασθενοφόρο, δεν μπορεί να μπει μέσα. Είναι πάρα πολλά. Τα συζητήσαμε, θα συναντηθούμε με τεχνικές υπηρεσίες. Ήμασταν με τον κύριο Παπα-Νικολάου μαζί, οι 2 δήμοι, και σε συνάντηση που θα παραδοθεί και το καινούργιο έργο, να γίνουν και κάποια έργα. Για το γήπεδο της Πεύκης, στον κύριο Παπαντάκου που περπατάει κάθε μέρα, δεν μπορεί να γίνει αυτή τη στιγμή τίποτα στο ταρτάν. Περιμένουμε να γίνει η ολική κατασκευή του. Αυτό που θα γίνει της περιφέρειας το έργο, τα 500.000 που περιμένουμε στην περιφέρεια, έχει παγώσει, το ξέρουμε και εμείς το περιμένουμε με μεγάλη αγωνία. Για να το κλείσουμε το γήπεδο για να υπάρχουμε κανένα τύχη. Για να το πληρώσουμε. Τα σημεία που ήταν επικίνδυνα, το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν να το ξυλώσουμε. Η τουαλέτα καθαρίζεται από το συνεργείο μας. Τώρα, αν κάποια μέρα και βρήκατε αυτό, θα κάνουμε σύσταση στο συνεργείο. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Μπελετήρης έχει το λόγο. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Εγώ θέλω να πω, να εκφράσω τη δίκη μου για το προηγούμενο συμβούλιο. Μία λέξη και μόνο. Γιατί τα είπε η κυρία Παπαδημούνη, δεν έχω μια συγκεκριμένα. Δεν θέλω να πω. Θέλω να ρωτήσω, έχω να κάνω 4-5 ερωτήσεις για το ΠΕΑΠ βασικά. Θέλω να μάθω, έχει προσδειχθεί, γιατί βλέπω εκεί και ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος, όσο τους ενδιαφέρει το Δημοτικό Συμβούλιο, τέλος πάντων. Αν έχει προσδειχθεί ιδιώτης ηλεκτρολόγος που έχει κάνει εργασίες στο Πολιτιστικό Κέντρο Μελίνα Μεκούρη και πού είναι η έδρα. Δεύτερον, θέλω να ρωτήσω πόσα χρήματα έχει δαπανίσει το ΠΕΑΠ για την κοσμική επισκευή των κτηριών σύμφωνα με τις δικές της δηλώσεις της κυρίας Προέδρου. Ήρθε σε κάποιο συμβούλιο και προτείνει το κοσμικές. Η κατάσταση στα γήπεδα. Τι έχει γίνει, τι έχει κάνει και τι σκέφτεται να κάνει. Ένα τρίτο θέμα, σοβαρό. Πληρώθηκαν πριν από κάποια χρόνια, πριν από 1,5-2 χρόνια, αρκετά χρήματα για το σκέφαστο της πισίνας. Το οποίο ήταν μια σοβαρή